Μπορούν όλοι να ασφαλίσουν το σπίτι τους? Φυσικά, αρκεί να είναι ιδιοκτήτες ή ενοικιαστές και να είναι νομίμως δομημένο. Πόσο κοστίζει? Από 6 ευρώ το μήνα το κόστος και με έκπτωση στον ένφια αντικαθιστούμε τις ζημίες σε αξία καινούριων αντικειμένων. Και τι καλύπτει? Φωτιά, σεισμό, θράψεις σωληνώσεων, ζημιές που τυχόν θα μας κάνουν οι γείτονες αλλά και εμείς που μπορεί να κάνουμε στους γείτονες και κάτι εξαιρετικά πρωτοποριακό που δίνει η Εθνική, επαγγελματίες υδραυλικούς ηλεκτρολόγους δωρεάν. Και η αποζημίωση? Η διαδικασία είναι εξαιρετικά εύκολη, δήλωση, πραγματογνώμονας, αποζημίωση, αξιόπιστα, σύντομα και αποτελεσματικά. Θωρακίστε το εισόδημά σας ασφαλίζοντας την περιουσία σας. Στείλτε μας ένα μήνυμα και εμείς θα σας φανούμε χρήσιμοι.